υπάρχει ένα ίδρυμα με έδρα τη Νέα Υόρκη, το οποίο λέγεται World Monuments Fund. Δηλαδή το ίδρυμα για τα μνημεία, τα παγκόσμια μνημεία. Έχει μια διοίκηση με προσωπικότητες και με διεθνή ακτινοβολία. Αυτό το ίδρυμα αυτό που κάνει είναι κατόπιν ετήσιος, δέχεται να συμπεριλάβει στη λίστα κάποιο μνημείο. Όταν θα το συμπεριλάβει και εφόσον συμφωνήσει, το βάζει σε ένα παρατηρητήριο, watch, για 2 χρόνια. Μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια οφείλει αυτός που έχει κάνει την αίτηση να κάνει κάποιες δραστηριότητες, τις οποίες θα έχει πει. Αυτό γίνεται με μια διαδικασία μίας αίτησης, τη φόρμα την έχουμε ήδη, η οποία είναι πολύ απλή σε σχέση με τις ευρωπαϊκές, γιατί οι αιτήσεις που γίνονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ σφιχτές, πολύ συγκεκριμένες και πολύ δεσμευτικές. Εδώ είναι μια τελείως διαφορετική νοοτροπία. Το πιο απλό σε αυτήν την ιστορία είναι ότι μπορεί κανείς να κάνει αίτηση σαν άτομο και όχι σαν φορέας. Μπορεί να πει περίπου τι θα κάνει και όχι ακριβώς τι θα κάνει. Μπορεί να βάλεις προϋπολογισμό δραστηριότητες, μπορεί και όχι, δεν σε υποχρεώνει. Αυτό όμως πρέπει να κάνεις είναι με λίγα λόγια που ζητάει αυτός, να παρουσιάσεις πάρα πολύ περιεκτικά και να επικοινωνήσεις, να πουλήσεις την αξία αυτού του μνημείου. Και εκεί είναι η μεγάλη δυσκολία. Πώς θα μπορέσεις αυτό που εσύ πιστεύεις και αγαπάς, να το πουλήσεις σε άλλους ώστε να εγκρίνουν και θεωρήσουν την αξιόλογη. Τώρα για ποιο πράγμα μιλάμε. Αυτό είναι το γενικό πλαίσιο. Το οποίο εύκολα το βρίσκει κανείς μέσα από το ίντερνετ. Έχει ένα website για να μάθει κανείς περισσότερες πληροφορίες. Επιπλέον έχει και τηλέφωνο. Εγώ πήρα τηλέφωνο σε ένα παράρτημα που έχουν στην Αγγλία και μου έστειλαν τη φόρμα και μου έδωσαν στοιχεία. Πιστεύω ότι πρέπει να προχωρήσουμε να κάνουμε προσπάθεια για μία αίτηση, που όπως θα εξηγήσω πιο κάτω δεν πρέπει να σταματήσει απλώς σαν μία αίτηση. Με θέμα το πολιτιστικό τοπίο των Κυκλάδων. Επειδή δεν είναι δυνατόν να δουλέψουμε ταυτόχρονα για αυτή την αίτηση όλα τα νησιά, έχουν επιλεγεί 3 νησιά, η Άνδρος, η Κέα και η Τίνος, που είναι έχουμε επαφές και συνεργασία και έχουμε συμφωνήσει καταρχήν να προχωρήσουμε. Και από εκεί και πέρα, ό,τι θα μαζευτεί σαν τεχνογνωσία, φυσικά θα προσπαθήσουμε να την μεταφέρουμε και αλλού. Τώρα, τι είναι το πολιτιστικό τοπίο, γιατί αυτό έχει σημασία. Πιστεύω είναι το μόνο πραγματικό κεφάλαιο που έχουν τα νησιά αυτή τη στιγμή. Και γιατί το λέω αυτό το πράγμα, γιατί ο πολιτισμός των νησιών είναι αυτό που ξεχωρίζει τα νησιά από άλλους πολιτισμούς. Που γι' αυτό το λόγο θα έρθει κάποιος να επισκεφθεί τα νησιά. Γιατί τα νησιά πλέον είναι ένας τουριστικός προορισμός και όχι ένας παραγωγικός χώρος. Η παραγωγικότητα του χώρου είναι πολύ μικρή και δεν είναι τόσο προσωποδοφόρα. Ενώ ο τουρισμός μπορεί να βγάλει πολλά λεφτά και ήδη υπάρχει τουρισμός σε κάποια κλίμακα, αλλά όχι ούτε ιδιαίτερα επιθετική ούτε ιδιαίτερα οργανωμένη και είναι ευκαιριακός, ενώ σήμερα μια ακριβή χώρα όπως είναι η Ελλάδα θέλει θεματικούς τουρισμούς, ποιοτικούς τουρισμούς. Έτσι λοιπόν πρέπει να προχωρήσει, να αξιοποιήσει το κεφάλαιο που έχει, που είναι η ταυτότητά του και να το εκμεταλλευτεί. Αυτή λοιπόν την ταυτότητα που είναι υλική και άειλη, και να το εξηγήσουμε αυτό, η υλική είναι αυτά που βλέπουμε και είναι το τοπίο. Μέσα στο τοπίο, και ας πάρουμε συγκεκριμένα την Άνδρο, έχουμε τις εμασιές. Μέσα στις εμασιές υπάρχουν, ανάμεσα μάλλον, υπάρχουν νερόμυλοι, υπάρχουν ανεμόμυλοι, υπάρχουν κελιά, καταπληκτικά κελιά. Πολύ σημαντική αρχιτεκτονική με ξερολιθιά, όπως έχει οριστεί από διεθνή οργάνωση και που έχει ενδιαφερθεί και έχει καταγράψει. Υπάρχουν τα κλεισάκια, υπάρχουν πυργόσπιτα, πύργοι,
τα χωριά τα ίδια. Η δουλειά που έγινε το Πολυτεχνείο προέβαλε πάρα πολύ τους οικισμούς της Άδου. Και μετά προχωράμε στον παραγωγικό τομέα. Υπάρχουν ιδιότυπα προϊόντα στην Άδου, είτε του πρωτογενούς τομέα, είτε δευτερογενής τομέα. Και τι είναι δευτερογενής τομέας? Τα τυριά. Υπάρχουν πολύ σημαντικά πράγματα. Αυτό, ας το πούμε, είναι ο υλικός πολιτισμός, το υλικό τοπίο που το βλέπουμε τα μάτια μας. Και το άλλο κομμάτι είναι ο άγριος πολιτισμός, που είναι και προτεραιότητα της UNESCO. Εκεί όλος ο χώρος, όταν το περπατάει κανείς, θα έλεγα δονείται, ζει. Κάθε κομμάτι, κάθε μονοπάτι, κάθε πηγή έχει μια ιστορία. Από πολύ σοβαρές και άγριες ιστορίες, στοιχιά, φωνικά, πειρατές, μέχρι χαριτωμένες, σοκαριστικές, και όλο αυτό μαζί είναι ο πολιτισμός του χώρου. Δεν μπορούμε να δούμε ένα κλεισάκι από μόνο του και να το απομονώσουμε και το αποκαταστήσουμε χωρίς να σεβαστούμε το χώρο που είναι το κλεισάκι γύρω του. Δεν μπορούμε να χτίσουμε ένα τσιμεντένιο μεγαθύριο γύρω το κλεισάκι και να σώσουμε το κλεισάκι, γιατί έχουμε καταστρέψει το χώρο. Από εκεί και πέρα, βέβαια, αποδεκτό είναι, και έτσι πρέπει να είναι, ότι ο πολιτισμός είναι δυναμικός, εξελίσσεται. Δεν πάμε να κάνουμε ένα νησί μουσείο, κάνουμε ένα ζωντανό χώρο όπου θα υπάρξουν παρεμβάσεις, θα υπάρξουν ακόμα και καταστροφές. Έτσι είναι. Και πάνω απ' όλα θα πρέπει όλο αυτό το πράγμα, και έτσι σχεδιάζεται, ο ίδιος ο κάτοικος αυτού του χώρου να μπορέσει να δώσει την πληροφορία, τον προβληματισμό του, και βάσει αυτού να γίνουν όλες οι ενέργειες. Και μιλάμε ότι μέσα στην πρόταση αυτή πρέπει να υπάρξουν ενέργειες. Μία βασική ενέργεια που αυτή τη σχεδιάζουμε είναι να αγαπήσει κανείς τον τόπο του, να σταματήσει να το κοιτάζει και να αρχίσει να το βλέπει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα και είναι μία διαδικασία που δεν είναι απλή, δεν είναι εύκολη και είναι χρονοβόρα. Αλλά πρέπει να ξεκινήσει. Πρέπει μέσα από το εκπαιδευτικό σύστημα τα παιδάκια να μάθουν να αγαπάνε πάρα πολύ τον τόπο τους, γιατί είναι σπουδαίο. Και μέσα από τα παιδάκια οι μεγάλοι θα μάθουν και αυτοί. Και αυτό είναι ένα από τα πολλά κομμάτια. Το άλλο φυσικά είναι εδώ το πρωτογενή τομέα, δηλαδή ένα φαγητό αγριώτικο. Είναι πολιτισμός. Μιλάω τώρα για πολύ απλές ενέργειες, που αυτές όλες θα ενταχθούν. Φυσικά, κοιτάμε και πιο, ας το πω, επιστημονικά κομμάτια, όπως η τυπολογία του τοπίου. Τι έχει χαρακτηριστικά το τοπίο? Γιατί ξεχωρίζει αυτό το τοπίο από κάποιο άλλο? Και εκεί, βέβαια, θα το δούμε και σε αντιπαράθεση με τα άλλα δύο νησιά. Γιατί υπάρχουν διαφοροποιήσεις. Και εκεί θα δούμε πλέον την ταυτότητα, που είναι το περιβόητο brand name, το οποίο πρέπει να χτιστεί. Και εκεί θα απαντήσει κανείς το γιατί κανείς να έρθει να κάνει διακοπές στην Άνδρο. Γιατί? Πού ξεχωρίζει η Άνδρος και τι αξιόλογο έχει η Άνδρος, όχι μόνο για τους Ανδριώτες, για τους ξένους. Και εκεί υπάρχει πλέον ο πυρήνας της ανάπτυξης και το κέρδος που θα έχουμε. Έτσι λοιπόν, σε αυτά τα πλαίσια, με πολύ λίγα λόγια, για να μην μακρηγορούμε, προχωράμε να κάνουμε την αίτηση. Όπως είπα, θα είναι ένας φορέας από κάθε νησί, κατά βάση πολιτιστικός φορέας, που θα εκπροσωπεί το νησί και θα συντονίζει τους ανθρώπους που θέλουν να βοηθήσουν στο νησί. Αυτό που έχει σχεδιαστεί είναι μπροστά να είναι το Πανεπιστήμιο του Αιγαίου, γιατί είναι το καθήλυνα αρμόδιο ίδρυμα στην Ελλάδα που αφορά τις Κυκλάδες. Ήδη υπάρχουν καθηγητές που έχουν κάνει έρευνα και αυτοί θα συμμετέχουν, και έχει ήδη συμφωνηθεί αυτό το πράγμα. Και από εκεί και πέρα υπάρχει πιθανότητα αυτή τη στιγμή, και αυτό το εξετάζουμε, συνεργασία με άλλους πολιτιστικούς φορείς εμβέλειας ελληνικής, που έχουν κάνει κάποια έργα, να δουλέψουν σαν σύμβουλοι. Εκεί πιστεύω ότι δεν σταματάει αυτό το πράγμα. Θεωρώ ότι το πιο σημαντικό από όλα, επειδή έχουμε ξεκινήσει ήδη τις συζητήσεις και ένα διάλογο,
είναι να μην σταματήσει ποτέ αυτό. Ακόμα και να αποτύχει η αίτηση, η συνείδηση ότι πρέπει να επενδύσουμε και να προστατεύσουμε το πολιτιστικό τοπίο των νησιών, είναι η τελευταία ευκαιρία που μου κυκλάβεις. Έτσι λοιπόν, με έναυσμα αυτή την αίτηση, θα αρχίσουμε να συνεργαζόμαστε και θέλουμε να αρχίσουμε να συνεργαζόμαστε και ελπίζουμε κάποιοι φορείς, και προφανώς έχουμε ήδη, να βοηθήσουν σε αυτό και να δούμε σιγά σιγά να βελτιώνεται η κατάσταση και να υπάρχουν προοπτικές. Ακούγεται πάρα πολύ ουτοπικό, εξαιρετικά φιλόδοξο, αλλά νομίζω έχει πιθανότητα.